προγραμματίζει κάτι το μοναδικό για τα καταστήματα Hondo Center στην Αλεξανδρούπολη. Estée Lauder, θέλετε μια επαγγελματική φωτογραφία για την προσωπική σας συλλογή ή για το προφίλ σας στο Facebook? Λοιπόν, ναι, εμείς θέλουμε. Γι' αυτό το λόγο θα μπούμε μέσα στο κατάστημα όπου μας περιμένει ο make-up artist της Estée Lauder, ο Γιώργος ο Ακριβώς, για να μας κάνει και να φαινόμαστε τουλάχιστον όμορφες και να μας δώσει δώρο την επαγγελματική φωτογραφία. Είμαστε λοιπόν και εμείς μπροστά από το stand της Estée Lauder εδώ στα καταστήματα Hondo Center στην Αλεξανδρούπολη και βλέπουμε λίγο έτσι ένα μακιγιάζ το οποίο μπορείτε να το κάνετε και εσείς την ημέρα που θα γίνει το μεγάλο event και που σας προσκαλεί βεβαίως στο κατάστημα εδώ στην Αλεξανδρούπολη. Μαζί μας ο Γιώργος Ακριβώς. Να το παιδί. Καλησπέρα. Πώς είσαι? Μεγαλώνω. Αλλά δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Χρησιμοποιώ μάλλον Estée Lauder γι' αυτό. Θα το αφήσουμε να φανεί. Όχι, φυσικά. Λοιπόν, θα δείξουμε λίγο στις κυρίες πώς θα τις περιποιηθούμε στις 15 Οκτωβρίου, όπου θα γίνει το μεγάλο event της Estée Lauder εδώ στα Hondos, έτσι. Βεβαίως, θα κάνουμε μακιγιάζ, θα φωτογραφίσουμε τις κυρίες και στο stand εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν πρέπει να τα δείξουμε τώρα. Καλύτερα να τα δούνε. Θα φωτογραφίσουμε τις κυρίες, θα επεξεργαστούμε την καλύτερη φωτογραφία σαν σε εξώφυλλο. Είναι σημαντικό αυτό και έχουμε πολύ πλούσια δώρα. Επεξεργασία σημαίνει με καμιά ρητίδα μα έχουμε, κανένα σημάδι που δεν μας αρέσει, αν και νομίζω ότι τα προϊόντα της Estée Lauder είναι τόσο καλυπτικά και τόσο καλά που δεν θα χρειαστεί και σχεδόν τίποτα, έτσι. Χαίρομαι. Είσαι ζωντανή διαφήμιση. Εγώ είμαι ζωντανή γενικά. Εντάξει. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε στο Κατερινάκι μας, τι θα κάνουμε ακριβώς? Ξεκινήσαμε. Πριν σου πω τι θα κάνουμε, τοποθετήσαμε τις κρέμες όπως δείξαμε και στην εκπομπή, και το νωρό και την κρέμα ματιών. Θα δείξουμε ένα βραδινό μακιγιάζ σήμερα. Βραδινό γιατί είναι έξω. Πολύ. Μια έξοδο αρκετά εντυπωσιακό, ένα σμόκι. Ωραία. Να δείξουμε πώς γίνεται με την τεχνική της Estée Lauder. Ολοκληρώθηκε και η Κατερίνα μας είναι έτοιμη, όπως βλέπετε και εσείς. Νομίζω ότι είσαι πάρα πολύ λαμπερή, πολύ όμορφη και δεν φαίνεται καθόλου της άρρωστη. Ωραία, πάλι καλά. Λοιπόν, είδες και καταπραγητικό. Σωστά. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι εξαιρετικό και όλα αυτά με τις καινούργιες παλέτες και τα καινούργια χρώματα της Estée Lauder, έτσι. Πολύ ωραία. Όλα καινούργια σειρά. Έχουμε αντικαταστήσει ό,τι παλιά υπήρχαμε. Ανανεωμένα χρώματα, καινούργιες υφές.
Και είμαστε εδώ πέρα να δείξουμε στον κόσμο, να κάνουμε ένα ιδιαίτερο μάθημα, να το θέσω έτσι. Έχουμε ένα πλήρες μενού, να σας το δείξω κιόλας που θέλω, που ο κόσμος μπορεί να έρθει και να μάθει τα πάντα, να του δείξουμε τεχνικές, ό,τι απορίες έχει. Είμαστε εδώ Για να τις λύσετε, έτσι. Έτσι Και ακριβώς. βεβαίως με τη γνωστή ποιότητα και υπογραφή των προϊόντων της Estée Lauder, που νομίζω ότι είναι καταξιωμένη παγκοσμίως. Το γράφουμε κιόλας, Signature Services, υπηρεσία με υπογραφή. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και φυσικά κάτι τέτοιο, κάτι ανάλογο θα ζήσετε και εσείς εάν επιλέξετε να έρθετε στα Hondo Center στην Αλεξανδρούπολη την Παρασκευή στις 15 Οκτωβρίου από το πρωί, όπου θα σας βάψουν και θα σας φωτογραφίσουν για το δικό σας προσωπικό άλμπουμ.